λένε παοξίδες? Τι θες ρε σύχαμα? Κλάσατε πετρέλαιο? Όχι ρε, τα αρχίδια μου ξέρουν. Για πέ. Είπε ο Καρυπίδης θέλει Τούμπα, σας τρολάρισε και βγάλατε σε 1/4 ανακοίνωση. Καλά, ο Καρυπίδης αν πει ότι θέλει να γίνει βασίλισσα, εγώ πρέπει να τον κάνω και βασίλισσα. Άσε μας κουκλίτσα μου, άσε μας κοπέλα μου. Πήραν τηλέφωνο οι σύνδεσμοι εκεί και στα γραφεία έγινε ο χαμός, έμαθα. Χαμός? Για πες τι μαλακία θα πεις να δω, για να δω τη μαλακία που σκέφτηκες. Εντάξει, αυτός είπε Τούμπα και Μη λες τούμπα. της Λάρισσας στο γήπεδο, πώς το λένε το LFC και Φτούς σου σύχαμα. Ούτε το όνομα του γηπέδου της Λάρισσας δεν ξέρεις. Μαντριγκάλ, μαντρί και γκάλα. Γκάλαβε. τα λοιπά, για να απορριφθεί το ένα η Τούμπα και να πάει στο άλλο. Τι μου λες ρε σχόλικα, σοβαρά μιλάς? Και τόσο καιρό που μας έπαιξαν τα κάκαλα για τη μεγαλύτερη οπαδική